Μπορεί να είδατε αυτό το thumbnail και να είπατε ποιος είναι αυτός και γιατί να μοιραστεί μαζί μας 5 tips για το SUP. Λοιπόν, καλημέρα σας. Ονομάζομαι Τσούρης Αναστάσιος. Είμαι πρωταθλητής και προπονητής στο SUP και σήμερα θα μοιραστώ 5 tips μαζί σας για το πώς μπορείτε να γίνετε καλύτεροι σήμερα στο SUP και να εντυπωσιάσετε τους πάντες στην παραλία το καλοκαίρι. Πάμε να τα δούμε. Tip νούμερο 1 που έχω για σας σήμερα το ονομάζω η γέρη με τις μαγκούρες. Όπως καταλάβετε, εμείς είμαστε γέροι και οι μαγκούρες είναι τα κουπιά μας. Όπως δεν έχετε δει κανένα γέρο να έχει τη μαγκούρα του στον αέρα και να κυκλοφορεί έτσι, σαν να είναι κάποιο έπαθλο, έτσι και εμείς όταν κάνουμε SUP προσπαθούμε να είναι το κουπί μας συνέχεια μέσα στο νερό. Το κουπί μας μέσα στο νερό μας δίνει απίστευτα μεγάλη ισορροπία και επίσης μας βοηθάει να πάμε ευθεία. Και σε αυτό το σημείο μπορεί να αναρωτηθείτε, καλά, πώς το κουπί μπορεί να μας κάνει να είμαστε πιο σταθεροί και να έχουμε μεγαλύτερη ισορροπία. Το κουπί λειτουργεί σαν το πετάλι στο ποδήλατο. Όσο κάνουμε πετάλι, δεν πέφτουμε. Γιατί μας δίνει ταχύτητα και αναποθέτουμε το βάρος μας πάνω στην κουπιά μας. Όταν είμαστε έτσι πάνω στο σκάφος και το κουπί είναι εκτός νερού, είμαστε στο έλεος της θάλασσας και των κυμάτων. Τώρα πάμε στο δεύτερο tip, το οποίο συνδέεται με το προηγούμενο. Το να έχουμε το κουπί κοντά στο νερό μας βοηθάει όποτε χρειαστούμε να έχουμε ένα τρίτο σημείο στήριξης. Δηλαδή, όπως είμαστε πάνω στο σκάφος μας αριστερά και δεξιά εδώ και έχουμε τα πόδια μας το ένα δίπλα στο άλλο, μπορούμε με το κουπί κοντά στο νερό να έχουμε ένα τρίτο σημείο στήριξης. Σκεφτείτε το σαν το τρυπόδι της φωτογραφικής σας μηχανής. Μπορείτε εδώ που κάνετε κανονικά κουπί, ξαφνικά να έρθει ένα κύμα, να στηριχτείτε και κάπου αλλού, να ανοίξετε κατευθείαν το τρυπόδι. Και έχετε πολύ μεγαλύτερη ισορροπία, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ όταν είστε έτοιμοι να πέσετε, να κουμπίσετε το κουπί πάνω στο νερό. Τώρα για το τρίτο tip θα πάμε να δούμε λίγο την τεχνική μας. Στην τεχνική μας, όπως είμαστε εδώ αριστερά δεξιά τη λαβή στο σκάφος μας και έχουμε το κουπί μας, θέλω όλα να είναι ελάχιστα λυγισμένα. Όπως είμαστε πάνω στο SUP και πάμε να κάνουμε κουπί, το ιδανικό είναι όλα να είναι ελάχιστα λυγισμένα. Να είναι λίγο λυγισμένοι οι αγκώνες, λίγο οι ώμοι, λίγο η μέση, λίγο τα γόνατα, λίγο η αστραγάλη. Το κουπί μπαίνει μπροστά, το πάνω χέρι πιέζει κάτω, το κάτω χέρι τραβάει πίσω. Και πίσω η κουπιά βγαίνει στην ευθεία των ποδιών μας. Άμα υπάρχει μια νοητή ευθεία εδώ πέρα, η κουπιά μας πρέπει να τελειώνει εδώ. Μην πετάτε νερά στον από πίσω, δεν θέλουμε να τον βρέξουμε. Το τέταρτο tip δεν έχει να κάνει καθόλου με τον εξοπλισμό του SUP και πώς να χειριστείτε τον εξοπλισμό. Παρ' όλα αυτά έχει να κάνει με το πώς να χειριστείτε τον εαυτό σας. Και πιο συγκεκριμένα με την αναπνοή σας. Όταν κάνετε SUP πρέπει να αναπνέετε και να είστε χαλαροί. Έχω δει άπειρες φορές άτομα να είναι σφιγμένοι και να κρατάνε την αναπνοή τους όσο πιο πολύ μπορούν, το οποίο ποτέ δεν οδηγεί σε κάτι καλό. Όταν κρατάτε την αναπνοή σας, μετά κουράζεστε πάρα πολύ γρήγορα και δεν μπορείτε να αντιδράσετε σε οποιοδήποτε μικρό κυματάκι ή κινητικότητα της θάλασσας υπάρχει. Πάνω στο SUP πρέπει να είστε χαλαροί. Το οποίο μας φέρνει στο πέμπτο tip μας και το τελευταίο, όπου είναι να πηγαίνετε με τη ροή της θάλασσας. Μην προσπαθείτε να είστε σφιγμένοι και να προσπαθείτε να πάτε κόντρα στη θάλασσα, στο κύμα και στη ροή γενικά που υπάρχει κατά τα πόδια σας. Μην έχετε την αίσθηση, η θάλασσα δεν πρόκειται να είναι ποτέ σαν το δρόμο, δεν πρόκειται να είναι ποτέ ήσυχη, ήρεμη και να μην κουνιέται καθόλου. Ακόμα και τελείως λαδιά να υπάρχει στη θάλασσα, η θάλασσα έχει κινητικότητα και είναι κάτι το οποίο δεν θα αλλάξει ποτέ. Οπότε προσπαθήστε να αποδεχτείτε αυτή την κινητικότητα και να πάτε μαζί της. Μην προσπαθείτε να είναι το σανίδι του SUP τελείως σταθερό όπως βλέπετε ότι είναι τώρα. Το σκάφος του SUP συνέχεια θα παίζει αριστερά-δεξιά. Περισσότερο τις μέρες που έχει κύμα, λιγότερο τις ημέρες που έχει άπνοια, αλλά συνέχεια θα παίζει. Προσπαθήστε να σας γίνει οικία αυτή η αίσθηση του σκάφους να παίζει κατά τα πόδια σας και να την αγκαλιάσετε και στο τέλος της ημέρας και να πέσετε στη θάλασσα, θα πέσετε, κάντε και μια βουτιά, it's all fun.